σεβαστείτε τα διπλανά χορευτικά σας. Όπως αυτοί, έτσι κι εσείς, πρέπει να χορέψουμε όλοι. Σας χωράει όλους, πιστέψτε με, έχουν δρομολογηθεί έτσι τα πράγματα, ώστε να χωράνε όλοι. Όποιες απορίες έχετε, να απευθυνθείτε στους αρχηγούς των ομάδων σας. Τα Λάβαρα, και αυτός που έχει οριστεί για τα Λάβαρα, να πάνε από τώρα στην κεντρική είσοδο. Όχι σε αυτή τη συγκεντρική πλάγια κεντρική, στην κεντρική μου παίζουν μέσα. Όποιος έχει Λάβαρο, πάει από τώρα. Μόνο του το Λάβαρο, μόνο το χωριστικό. Σεβαστοί πατέρες της Εκκλησίας μας, κύριε επίσημοι, κυρίες και κύριοι βουλευτές, κύριε περιφερειάρχα, κύριοι αντιπεριφερειάρχες, κύριε δήμαρχε Τρικαίων, κύριοι δήμαρχοι και εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης και των στρατιωτικών αρχών, εκπρόσωποι των πολιτιστικών και λαογραφικών συλλόγων, απανταχού καρακούνες και καρακούνιδες της παιδινής Θεσσαλίας. Σας ευχαριστούμε, φίλες και φίλοι, που ήρθατε από μακριά για να χαρείτε όλοι μαζί αυτό το σπουδαίο συναπάντημα, ένα συναπάντημα ζωής. Καλωσορίσατε στα φιλόξενα μεγάλα καλύβια του Δήμου Τρικαίων. Απόψε κλείνουν πανηγυρικά οι εκδηλώσεις του 5ου Πανελλήνιου Ανταμώματος των Καρακούνιδων της Θεσσαλίας με τον Τρανό Χορό, που αποτελείται από 60 και πλέον χορευτικά συγκροτήματα από όλη την παιδινή Θεσσαλία και όλη την Ελλάδα. Χορηγός προβολής και επικοινωνίας όλων των εκδηλώσεων, η ΕΤ3, Κυριακή στο χωριό. Εισέρχονται στο χώρο τα μεγάλα καλύβια, οι οικοδεσπότες μας, οι όμορφες καλυβιώτισσες με τις γαλαζωμένες φορεσιές τους που έχουν το χρώμα του ουρανού, όλες αυθεντικές και ντυμένες στο χέρι, πηγαίνουν από μάνα σε κόρη, από πεθερά σε νύφη, χρυσοπίκυλτες και περίλαμπρες. Οι μεγαλοκαλυβιώτες, δυνατοί και περήφανοι, οργώνουν τη γη με τα στιβαρά τους χέρια, ποτίζοντάς την με τον υδρότα του προσώπου τους. Θα μας καλωσορίσουνε με το τοπικό τραγούδι «Διαμαντούλα», σε επιμέλεια Κωνσταντίνου Δημόπουλου και Κικής Κάβουρα. Ας τους απολαύσουμε. Thank you.
Ευχαριστούμε το μεγαλοκαλυδιώτη κύριο Κρήτονα Τζιμούρτο που μας χάρισε το γλυκό ήχο του κλαρίνου του. Είστε γάρ! Όσον εμεί αρετή περιβάλλετον, ήπει αθάνατη γάρισή, ως ιδάων δε παρ' αυτούς πατρί εμώ πηλή, ο δε αυτεμή εγκυάλιζε. Γιατί ξέρετε πόσο τα δικά μου άλογα ξεπερνούν όλα τα άλλα στο τρέξιμο, γιατί είναι αθάνατα, είπε ο Αχιλλέας. Κυρίες και κύριοι, μπροστά μας τα περήφανα άτια και οι άξιοι καβαλάριδες του υπηκού συλλόγου Τρικάλων, ο Βουκεφάλας. Πρώτος ο Ποσειδών από το Πέλαγο και με την τριενά του το βράχο αφού έκρουσε, φήμη καλή βγήκε και άλογο Θεσσαλικό αίτητο σε αγώνες. Ο Θεός Ποσειδώνας μπροστά της του Θεσσαλικού υπηκού χτύπησε με την τρίαινα τους βράχους των μετεώρων και από μέσα ξεπήδησε ο Πετρέος, ο πρόγονος του Βάλιου, που μαζί με τον Ξάνθο είναι τα δύο άλογα που έκλαψαν μαζί με τον Αχιλλέα για τον Πάτροκλο. Θεσσαλία, ευρυβόλα καυθεία, έφορη και πλατιά πεδιάδα, συνοβολώνας της Ελλάδας, κοιτίδα των περισσότερων ελληνικών φίλων, των Τιτάνων, των Πελασγών, των Μυρμιδόνων, των Ελλήνων, των Δωριαίων, των Αιωλαίων, των Εμώνων, των Αχαιών, των Ιώνων, των Φλεγίων. Εκεί εφάνισαν οι κένταυροι και λάπηθε, εκεί δεν εξέπλευσαν οι αργονάφτε, εκεί απέθανε ο Ηρακλής, εκεί εγεννήθη ο Χιλεύς, εκεί έζησε ο Πυρήθεος, εκεί οι πολεμιστέ ήρχοντο από τους πλέον μακρινούς τόπους να δοξασθώσει δια τας ανδρακαρδίας των. Υπόβο τον Άργος, χώρα κρατήστη περί υπηκής, των της υπηκής ζήλων βασίν είναι Θεσσαλικό. Δεν είναι κανένα πράγμα τόσο περίφημο από την καβαλαρία των Θεταλών. Αυτή δεν είναι τρομερά μόνον κατά την ιδέα. Όλος ο κόσμος συμφωνεί ότι είναι αδύνατον να αντισταθεί κανείς εις την ισχυρότητά της. Λέγουσι προσέτη ότι από αυτό εστερεώθη η ιδέα πως υπήρχον άλλοτε εις την Θεσσαλίαν άνθρωποι, κατά το ίμιση άνθρωποι και το ίμιση άλογα, ήτινες ονομάστησαν κένταυροι. Θεσσαλία άλογα και υπηκό είναι ταυτόσιμες έννοιες. Οι Θεσσαλοί πρώτα μαθαίνουν να υπεύουν και μετά να περπατούν. Καβάλα πάνω σε ίσκινα άλογα, τους ίσκιους κυνηγούμε. Ίσκιος και ο θάνατος και κυνηγάει τον ίσκιο της ζωής μας. Τα ξακουστά θεσσαλικά άλογα κάλπασαν περήφανα μέσα στο χρόνο. Πανέμορφα, επιβλητικά, οδήγησαν τους Θεσσαλούς σε νίκες, αλλά ταυτόχρονα υπομονετικά και δυνατά δέθηκαν με τους αγρότες και τους υπηρέτησαν πιστά. Γρήγορα σαν αστραπή
γνώρισαν μάχες, άντεξαν πολέμους και σημάδεψαν την ιστορία με τη θρηλυκή μορφή του Βουκεφάλα, του αλόγου του Μεγαλέξανδρου, καθώς και των περίφημων αλόγων του Αχιλλέα, Ξάνθου και Βάλη, δώρο του Ποσειδώνα στο γάμο του Πηλέα με τη Θέτιδα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σήμερα οι γηγενείς καραγκούνιδες της παιδινής Θεσσαλίας ανταμώνουν για να ενωθούν σε τρανό χορό. Τους υποδεχόμαστε και τους καλωσορίζουμε. Κοντά μας βρίσκονται. Εκπολιτιστικός και λαογραφικός όμιλος Καλυβίων. Πολιτιστικός και λαογραφικός σύλλογος Αγναντερού. Σύλλογος γυναικών Μαγούλας. Πολιτιστικός σύλλογος Μαγουλιτσιωτών Παναγία Μπρίτη. Σύλλογος γυναικών Πατουλιάς. Πολιτιστικός επιμορφωτικός σύλλογος Μεγαλοχωρίου. Κέντρο πολιτιστικών ερευνών ανάπτυξης Θεσσαλίας. Εκπολιτιστικός σύλλογος Ιδέας. Μορφωτικός χορευτικός λαογραφικός όμιλος Παλαμά οι Καραγκούνιδες. Λαογραφικός όμιλος Καρακούνα. Εξορεϊστικός εκπολιτιστικός σύλλογος Βασιλικής η κυρά Βασιλική. Σύλλογος των Απανταχού Αρδανιωτών του Αρδάνη. Πολιτιστικός σύλλογος Μεγάρχης. Μορφωτικός και πολιτιστικός σύλλογος Σωτήρα Τρικάλων. Μορφωτικός σύλλογος Ρυζοματιανών Τρικάλων. Κέντρο χορού Τρικάλων Τρίκη. Πολιτιστικός σύλλογος Πύλης. Μορφωτικός, εκπολιτιστικός σύλλογος Πύργου. Μορφωτικός και πολιτιστικός σύλλογος Κρίνης. Μορφωτικός σύλλογος Σοφάδων. Μορφωτικός, εκπολιτιστικός σύλλογος Δασοχωρίου. Μορφωτικός πολιτιστικός σύλλογος Μαυραχάδων. Μορφωτικός πολιτιστικός σύλλογος Καρποχωρίου Άγιος Ανδρέας. Πολιτιστικός και λαογραφικός σύλλογος Μάρκου. Μορφωτικός πολιτιστικός σύλλογος Μαραθέας η Ελπίδα. Πολιτιστικός μορφωτικός σύλλογος Μεταμόρφωσης. Εξορεϊστικός εκπολιτιστικός σύλλογος Θεόπετρας. Μορφωτικός σύλλογος Μεγάλου Κεφαλόβρυσου Αηγιώργης. Λαογραφικός σύλλογος Τρικάλων Θεριστάδες. Πολιτιστικός σύλλογος Γλίνους. Πολιτιστικός σύλλογος Φανερωμένης. Πολιτιστικός σύλλογος Κεραμιδίου. Πολιτιστικός σύλλογος Φωτάδας. Εκπολιτιστικό το τραπέ.
φατέκε. Ωρε φατέκε, έπιεκτε, ωρε φίλοι μου. Ευχαριστούμε τον εξαιρετικό μεγαλοκαλυβιώτη Αιχιλέα Χαχάμη για το υπέροχο καλωσόρισμα. Μαζί μας επίσης απόψε είναι Χρήστος Κιτσόπουλος Κλαρίνο, Τεδούσης Κώστας Κλαρίνο, Αναστασίου Σπύρος Κλαρίνο, Σαρακατσάνος Μάριος, Λαούτο Τραγούδι, Γάλλος Λευτέρης Βιολί, Σερίφης Γιάννης Τέφη, Κουζιώτης Γιάννης Τραγούδι, Καλιάρα Δήμητρα Τραγούδι. Κυρίες και κύριοι, το 5ο Διεθνές Εθνολογικό Συνέδριο και το 5ο Αντάμωμα Θεσσαλών Καραγκούνιδων είναι μια διοργάνωση της Περιφέρειας Θεσσαλίας, της Περιφερειακής Ενότητας Τρικάλων, του Δήμου Τρικαίων, της Αμφικτιονίας Θεσσαλών Καραγκούνιδων, του Τμήματος Προσχολικής Εκπαίδευσης του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, με την υποστήριξη του Εκπολιτιστικού Λαογραφικού Ομίλου Καλυβίων και την αμέριστη βοήθεια των εθελοντών των μεγάλων Καλυβίων. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλούμε τώρα στο βήμα τον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας κύριο Κώστα Γοραστό για ένα χαιρετισμό. Θα ήθελα να συγχαρώ τους διοργανωτές αλλά και όλους τους συμμετέχοντες, όλους τους συλλόγους, τους ανθρώπους, όλο αυτό το χρονικό διάστημα, τους επιστήμονες εργάστηκαν αλλά και διατήρησαν ψηλά την παράδοση. Γιατί παράδοση σημαίνει πολιτισμός. Ο πολιτισμός ξεπλένει την ψυχή από τη σκόνη της καθημερινότητας. Αλλά και ο πολιτισμός αποτελεί ελπίδα. Και δημιουργεί μνήμη. Χωρίς μνήμη δεν μπορεί να υπάρχει σωτηρία στην ανθρωπότητα. Είναι το μόνο πράγμα το οποίο μπορεί να σώσει την ανθρωπότητα. Γιατί μνήμη χωρίς ελπίδα είναι ελπίδα χωρίς μνήμη. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω γιατί μας δίνετε τη δυνατότητα να σκύψουμε βαθιά μέσα στην εθνική μας ψυχή και να γίνουμε ένας κρίκος της αλυσίδας της παράδοσης που δεν πρέπει και δεν πρόκειται να σπάσει ποτέ. Γιατί η παράδοση δεν είναι να είμαστε πάνω από τις τάχτες και αλλά να διατηρούμε άσβεστη τη φωτιά της παράδοσης. Λοιπόν, συγχαρητήρια σε όλους. Σε όλους που βρίσκονται εδώ σήμερα και παρακολουθούν, αλλά προπάντων στους συλλόγους που κρατάν ψηλά το λάβαρο της παράδοσης και δίνουν τη δυνατότητα να επικρατήσει το δίκαιο στη δύναμη. Και δίνουν τη δυνατότητα να επικρατήσει ο διάλογος απέναντι στο μονόλογο και το πνεύμα απέναντι στην ύλη. Συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια στην Αμφικτιονία που μας προσφέρει μνήμη που τη χρειαζόμαστε για να γίνουμε πιο δυνατοί και να προχωρήσουμε με ελπίδα στο μέλλον. Συγχαρητήρια σε όλους σας. Παρακαλούμε τον πρόεδρο της Αμφικτιονίας των Καραγκούνιδων, τον κύριο Φερφυρή, να προσέλθει στο βήμα για την παραλαβή μια τιμητική πλακέτα από την περιφέρεια Θεσσαλίας. Ε?
Παρακαλούμε πολύ τον εκπρόσωπο του Δήμου Τρικαίων, Δημοτικό Σύμβουλο, κύριο Ηλία Παπανικολάου, Μεγαλοκαλυδιώτη, να μας κάνει ένα χαιρετισμό. Καραγκούνιδες, απανταχού της Ελλάδος και απανταχού του κόσμου, καλωσορίσατε στο πέμπτο αντάμωμα, το οποίο έχει την τιμή αλλά και την ευχαρίστηση το μικρό χωριό μας, που είναι τόσο μεγάλο σε ψυχή, να διοργανώνει σήμερα. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου όλους εσάς τους επισκέπτες που ήρθατε σήμερα για να απολαύσετε αυτή την εξαιρετική βραδιά. Να ευχαριστήσω όλους τους χορευτές που ήρθαν σε αυτό το μεγαλύτερο καραγκούνικο αντάμωμα που έχει γίνει ποτέ. Θέλω να ευχαριστήσω την περιφέρεια, η οποία στάθηκε αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια, και με την αγαστή συνεργασία του Δήμου μας και του Δημάρχου Δημήτρη Παπαστεργίου, ο οποίος μας παραχώρησε όλο αυτό το διάστημα, όλα εκείνα τα εργαλεία, για να μπορέσουμε να φέρουμε εις πέρα σε αυτό το δύσκολο έργο. Τέλος, και πιο μεγάλο ευχαριστώ από όλους, θέλω να πω στον ΕΛΟΚ. Στον ΕΛΟΚ που όλες αυτές τις μέρες, μαζί με τους εθελοντές του, έκανε πραγματικότητα αυτό που σχεδιάζαμε ήδη εδώ και 2 χρόνια. Να ευχαριστήσω τους χωριανούς μου που συμπαραστάθηκαν και παραβρίσκονται όλοι εδώ σήμερα. Καραγκούνιδες, καλωσορίσατε και να περάσετε καλά απόψε να χορέψετε μαζί με μας. Ευχαριστούμε πολύ τον εκπρόσωπο του Δήμου Τρικαίων, και τώρα παρακαλείται ο πρόεδρος της Αμφικτιονίας των Θεσσαλών Καραγκούνιδων, κύριος Απόστολος Φυρφυρής. Ανταμώνουμε σήμερα εδώ στο δωρικό πεδίο, στην πεδιάδα της Εστιαιότητας, σε Θεσσαλικό μήνα Πίθιο, πιστή στον όρκο της Αμφικτιονίας, να προβάλλουμε και να αναδείξουμε και να μεταφέρουμε στις επόμενες γενιές τον πολιτισμό των προγόνων μας, τον ελληνικό, των Θεσσαλών Καραγκούνιδων πολιτισμό, το δικό μας πολιτισμό. Εδώ στην ιστορική κομμόπολη των Μεγάλων Καλυβίων, λίγα στάδια μακριά από την Τρίτη, την γεννήτρα και τροφό του Ασκληπιού, και λίγα περισσότερα από το σπήλαιο της Θεόπετρας, που σηματοδοτεί την παρουσία μας σε αυτό το χώρο, στην έφορη πεδιάδα, στο υπόβοτο Άργος, στην Ειρηβόνα Καυτία, στη Θεσσαλία, για περισσότερα από 100.000 χρόνια. Αγαπητοί φίλοι καραγκούνιδες, είμαστε ριζωμένοι εδώ και δημιουργήσαμε το μεγαλύτερο πολιτισμό της Ελλάδας και τον αρχαιότερο πολιτισμό της Ευρώπης. Ανταμώνουμε εδώ και είναι τα νιάτα κοντά μας, μέσα στις χρυσοπίκυλτες στολές, οι οποίες είναι κληρονομιά των προγόνων μας. Αγαπητοί φίλοι, με απόφαση του Αμφικτιονικού Συμβουλίου, το επόμενο αντάμωμα, το 6ο, θα γίνει στην Καρδίτσα, και σε λίγο μετά στους χορούς θα παρακολουθήσουμε την παράδοση του Ιερού μας Συμβόλου της Αμφικτιονικής Σημαίας στην Αποστολή, που ήρθε από την Καρδίτσα με επικεφαλής της Περιφερειακής Ενότητας, τον Αντιπεριφερειάρχη μας, τον Βασίλη τον Τζάκο. Ευχαριστούμε τους εκπροσώπους της Μητρόπολης, Τρίκης και Σταγών, την Περιφέρεια Θεσσαλίας και τον Περιφερειάρχη Κώστα Αγοραστό, την Περιφερειακή Ενότητα Τρικάλων και τον Αντιπεριφερειάρχη Χρήστο Μεχαλάκη, το Δήμο Τρικαίων και το Δήμαρχο Δημήτρη Παπαστεργίου, την Αντιπεριφέρεια Καρδίτσας
και τον Αντιπεριφερειάρχη Βασίλη Τσάκου. Ευχαριστούμε το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας που ήταν επικεφαλής στο τριήμερο συνέδριο που κάναμε στο πέμπτο για πρώτη φορά διεθνές εθνολογικό μας συνέδριο. Ευχαριστούμε τους τοπικούς φορείς και κυρίως τον ΕΛΟΚ. Τους χορηγούς μας, τη Συνεταιριστική Τράπεζα Θεσσαλίας, το Οικογενειακό Κέντρο Νικόλας Παπαευθυμίου, την Ταβέρνα Η Θράκα στα Μεγάλα Καλύβια, της Μαρίας Ακρίβου και του Γιώργου Παπαρίζου, τα νερά Θεώνη. Κυρίως όμως ευχαριστούμε την ΕΡΤ3 και την εκπομπή Κυριακή στο χωριό που είναι αυτές τις μέρες και απόψε κοντά μας. Μέσα από την ψυχή μου, αγαπητά μου παιδιά, αγαπητοί αιμοδότες του πολιτισμού, σύλλογοι και χορευτές, μέσα από την ψυχή μου, φίλοι μου, καλώς ορίσατε! Είναι δύο πολιτικοί.